Σενάρια για την αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους συντηρεί το Βερολίνο. Και αυτή τη φορά όχι μέσω διαρροών, αλλά με κάθε επισημότητα. Ο Κλέμενς Φίστ, πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικών Εμπειρογνωμόνων του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών, δήλωσε στο Reuters ότι η αναδιάρθρωση είναι αναπόφευκτη. Πρέπει να αποδεχτούμε την πραγματικότητα. Εκτιμώ ότι θα γίνει περικοπή χρέους. Αίσθηση προκαλούν και οι δηλώσεις του Προέδρου του Συνδέσμου Τραπεζών του Γερμανικού Δημοσίου, Κρίστιαν Μπραντ, ότι ένα κούρεμα δεν θα ήταν το τέλος του κόσμου. Αυτά ήλθαν να προσθεθούν σε δημοσίευμα της εφημερίδας Die Welt, σύμφωνα με το οποίο ο ανώνυμος υπουργός της ελληνικής κυβέρνησης δήλωσε ότι η Ελλάδα έχει από την αρχή ζητήσει από την Τρόικα αναδιάρθρωση, αίτημα που δεν έγινε δεκτό, και ότι η αναδιάρθρωση είναι πλέον θέμα χρόνου. Η ελληνική κυβέρνηση υποχρεώθηκε σε μια ακόμη διάψευση. Συνεντεύξεις από ανώνυμο Έλληνα υπουργό ή δηλώσεις οι οποίες πλανώνται στον αέρα ή σενάρια καταστροφολογικά τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα, εμείς τα απορρίπτουμε και φυσικά αυτή είναι η θέση μας. Οποιεσδήποτε επαφές με την ελληνική κυβέρνηση για το θέμα διέψευσαν και οι Βρυξέλλες. Την ίδια ώρα η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα επιδιδόταν σε εκστρατεία ανάδειξης των καταστροφικών αποτελεσμάτων ενδεχόμενης αναδιάρθρωσης. Σχεδόν σύσσωμο το Εκτελεστικό Συμβούλιο, ο Ιταλός Λορέντζο Μπίνις Μάγκη, ο Γερμανός Γιούργεν Στάρκ, ο Ολλανδός Νούτ Βέλινγκ αλλά και ο ίδιος ο πρόεδρος Τρισέ δήλωναν στα μέσα ενημέρωσης την αναγκαιότητα εφαρμογής του μνημονίου. Δηλώσεις διάψευσης είχαμε και από την Ουάσιγκτον, με την εκπρόσωπο του Τίμοθι Γκάιτνερ να αρνείται ότι ο Αμερικανός Υπουργός Οικονομικών προέτρεψε τον Γιώργο Παπακωνσταντίνου να προχωρήσει σε αναδιάρθρωση. Παρ' όλα αυτά, το ασφάλιστρο στα πενταετή ομόλογα σπάει το ένα ρεκόρ μετά το άλλο, φτάνοντας στις 1.455 μονάδες βάσης. Ελαφρώς μειωμένο το spread στα δεκαετή στις 1.142 μονάδες, με την απόδοση του ομολόγου να βρίσκεται στο 14,5%. Στη δημοπρασία τρίμηνων εντόκων γραμματείων, το ελληνικό δημόσιο άντλησε 1,625 δισεκατομμύρια ευρώ, με υψηλότερο όμως επιτόκιο κατά 25 μονάδες σε σχέση με την προηγούμενη έκδοση του Φεβρουαρίου, ενώ και ο συντελεστής κάλυψης ήταν μικρότερος. Ο Ρώσος Υπουργός Οικονομικών, Αλεξέη Κουντρίν, δήλωσε πως η Ρωσία έχει σταματήσει να αγοράζει ελληνικά και ιρλανδικά ομόλογα. Σχεδόν άμεση θεωρεί την αναδιάρθρωση η PIMCO, πιο μακροπρόθεσμη η Deutsche Bank, που εκτιμά ότι θα χρειαστεί ένα κούρεμα 50%. Δεν βλέπω να αντέχουν για περισσότερο από ένα ακόμη χρόνο, αλλά πιθανότατα θα προχωρήσουν σε αναδιάρθρωση νωρίτερα, και μαζί τους και η Πορτογαλία. Σύμφωνα πάντως με έρευνα ακαδημαϊκών που επικαλείται η Wall Street Journal, η αναδιάρθρωση του χρέους δεν οδηγεί ταυτόχρονα και σε μείωση των επιτοκίων κατά την επιστροφή της υπερχρεωμένης χώρας στις αγορές, αλλά μάλλον το αντίθετο. Όσο μεγαλύτερο είναι το κούρεμα, τόσο αυξάνονται το επιτόκιο δανεισμού και η περίοδος αποκλεισμού από τις αγορές. Σε μια σημαντική υπόθεση